Όπα. Κάτι φαίνεται βέβαια. Θες να ανοίξεις και τη βγάλω απ' έξω, πώς θα είναι καλύτερα. Το μήνυμα 7 φαίνεται εκεί πέρα. Τι λέει Κώστα? Καλά φίλε, βλέπω για τον Elvis. Ότι πέθανε τελικά. Ακόμα το ψάχνω. Ακόμα Πολλά γίνανε. το Wikipedia, πολλά γίνανε. Πολλά γίνανε. Αλλά γενικά από ναρκωτικά. Για βγάλει με το χέρι σου απ' έξω μου πώς φαίνεται. Μπορώ να το δοκιμάσω φίλε. Να το δοκιμάσω. Έχετε δει, εντάξει, μπορείς και παραπάνω, αλλά να μην ρισκάρουμε.